Καλώς ήρθατε στο podcast του Ιδεώνιου. Μας βλέπετε στο YouTube, μας ακούτε στο Spotify. Όπα. Παιδιά, τι έγινε, θα μας τρέψετε τη δουλειά? Σχεδόν το κάναμε. Λοιπόν, πόσο χαιρόμαστε που σας γνωρίζουμε από κοντά. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, στην Ελλάδα, στην παραλία μας και ανυπομονούμε να κουβεντιάσουμε μαζί σας. Έτυχε να είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη και να βρεθούμε με τα παιδιά. Είμαστε μεγάλοι θαυμαστές των παιδιών, τους παρακολουθούμε χρόνια και μεγάλη μας τιμή που θελήσανε να κάνετε αυτή την κουβέντα μαζί μας. Παρεμπιπτόντως, για όσους δεν μας γνωρίζουν, ονομαζόμαστε Haha Nomads. Είμαστε η Νίκη, ο Κωνσταντίνος, ψηφιακή νομάδα. Ταξιδεύουμε μόνιμα, αλλάζοντας σπίτια ανά 4 μέρες και χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε αλλάξει περίπου 270 σπίτια σε 12 χώρες. Εργαζόμαστε διαδικτυακά και ταξιδεύουμε τον κόσμο ταυτόχρονα. Πού σας βρίσκει ο κόσμος, σε ποιες πλατφόρμες? Haha Nomads στο Facebook, YouTube, Instagram και TikTok. Μια χαρά. Σχεδόν όλα, έτσι. Θέλουμε να κουβεντιάσουμε μερικά πράγματα. Εμείς είμαστε ένα κανάλι φιλοσοφίας. Είστε φιλοσόφοι? Προσπαθούμε, μας αρέσουν και εμάς τέτοια ερωτήματα, να θέτουμε. Και λέμε αντί να είμαστε σε ένα στούντιο ή να τα λέμε διαδικτυακά, να κάνουμε βόλτες. Δεν κάνουμε μια βόλτα. Ναι. Ωραία. Πήγαμε. Θα είναι λοιπόν ένας φιλοσοφικός περίπατος, ένας περίπατος σε λιμέρια φιλοσοφικά. Θέλετε να μας κάνετε κάποιες ερωτήσεις, φαντάζομαι, που έχουν και σχέση με τον τρόπο ζωής που έχουμε επιλέξει, αλλά να μην προτρέχω. Σίγουρα έχετε κάποιες ερωτήσεις που τις επεξεργαστήκατε ήδη στο μυαλό σας. Σίγουρα, κοίταξε, αυτό το οποίο κάνετε είναι πολύ ξεχωριστό. Βέβαια, ξέρουμε, διαβάζουμε, μαθαίνουμε ότι όλο και περισσότερος κόσμος αναγκάζεται να αλλάξει πάρα πολλές χώρες. Εγώ ίδιος, παιδιά, έχω δουλέψει σε 6-7 χώρες. Αλλά δεν κάνω αυτό που κάνατε εσείς, που αλλάζετε χώρα κάθε 2 εβδομάδες, πόλη κάθε 2-3 μέρες. Πείτε μας λίγο, είναι κάτι το οποίο ξέρετε ότι το κάνει πιο πολλοί κόσμος, είναι το μέλλον αυτό? Όλο και περισσότερος κόσμος αναγκάζεται να βρει εργασία σε άλλες χώρες της Ευρώπης, ιδίως με την κρίση και την ανεργία που υπάρχει στη δική μας χώρα. Και αυτό δεν είναι απαραίτητα κάτι κακό, αλλά ούτε κάτι καλό. Πως όλα έχουμε πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ναι, να πούμε ότι αυτή τη στιγμή οι ψηφιακοί νομάδες είναι περίπου 40 εκατομμύρια. Δηλαδή υπάρχουν περίπου 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες στον κόσμο. Σύμφωνα με εκτιμήσεις, αυτός ο αριθμός θα ανέβει στα 90 εκατομμύρια μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Θα δούμε αν θα πραγματοποιηθεί αυτό. Οι περισσότεροι είναι από τις ΗΠΑ, αλλά υπάρχουν πολλοί άνθρωποι από τη Βόρεια Ευρώπη επίσης, από χώρες όπου η μισθή είναι αρκετά υψηλή συνήθως, όπου είναι πιο διαδεδομένο ή πιο ευρέως διαδεδομένο το επάγγελμα διαδικτυακά, δηλαδή προσφορά υπηρεσιών διαδικτυακά. Και βλέπουμε ότι πολλοί άνθρωποι επιλέγουν διάφορα μέρη όπως τη Λατινική Αμερική ή την Ασία για να δραστηριοποιηθούν και να εκμεταλλευτούν τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ των οικονομιών, αλλά επίσης και του κλίματος. Γιατί πολύ συχνά άνθρωποι φεύγουν από τη Βόρεια Ευρώπη, όπου μπορεί να βρέχει όλο το χειμώνα, και να πηγαίνουν κάπου στην Ασία ή στη Λατινική Αμερική και να τη βγάζουν χαλαρά σε ένα μέρος με ήλιο και καλοκαίρι. Και εμείς αρχικά, βέβαια, για εργασία φύγαμε από την Ελλάδα, για σπουδές και εργασία. Αρχικά στην Ολλανδία, Κωνσταντίνος, και στη συνέχεια εργαστήκαμε και οι δύο στην Αγγλία για μερικά χρόνια. Αρχικά ως φροντιστές ηλικιωμένων και στη συνέχεια σε ένα σχολείο. Ο Κωνσταντίνος ήταν μαθηματικός και εγώ, ας πούμε, ότι πρόσεχα τα παιδιά που μένανε μέσα στο συγκεκριμένο σχολείο. Επικεφαλής του οικοτροφείου. Επικεφαλής, ας πούμε, ναι. Επιβλέπων. Επιβλέπουσα. Ναι, όχι και επικεφαλής. Λες ήτανε, δεν είναι ακόμα? Όχι. Πλέον δεν δουλεύουμε στο σχολείο στην Αγγλία. Αλλά παραμένει, έχει την ιδιότητα του μαθηματικού. Εγώ παραμένω μαθηματικός διαδικτυακά. Η Νίκη ήταν επιβλέπουσα στο οικοτροφείο τότε, αλλά μετά την Αγγλία κυνηγήσαμε, επιδιώξαμε άλλα πράγματα. Έκανα αιτήσεις σε διάφορα σχολεία του εξωτερικού, στο Hong Kong, τη Μαλαισία, τη Σιγκαπούρη, Βερμούδες, Ρίο ντε Τζανέιρο. Τελικά προέκυψε το Ρίο ντε Τζανέιρο. Εγώ ήθελα τόσο πολύ να πάμε στο Ρίο εντωμεταξύ και μόλις μου λέει ότι υπάρχει θέση στο Ρίο, λέω Κωνσταντίνε, πρέπει να περάσει αυτή η συνέντευξη, πρέπει να πάω στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Και έγινε, έτσι και έγινε. Έτσι το κάναμε. Η Νίκη με έπεισε, εγώ έκανα την αίτηση και φύγα. Ναι, γιατί εγώ δεν μπορούσα να δουλέψω στο σχολείο στο Ρίο ντε Τζανέιρο ως μαθηματικός. Ούτε ακόμα μπορώ, αλλά δεν το Τυπικό ζευγάρι, έτσι, σπρώχνει ο ένας τον άλλον προς... Ναι, και κάπως έτσι συνέχισε η ζωή μας. Ο Κωνσταντίνος είχε κάποιους ενδιασμούς για τη Βραζιλία, γιατί ακούγαμε πολλά για την εγκληματικότητα, γενικότερα. Και έτσι δεν ήθελα και πάρα πολύ. Προτιμούσα τη Σιγκαπούρη, μια πιο αναπτυγμένη χώρα. Αλλά ποια είναι η γνώμη σου τώρα? Τελικά δεν το έχω μετανιώσει ούτε στο ελάχιστο. Συνιστώ σε όλους να επισκεφτούν τη Βραζιλία. Ήταν ένα πολύ κομβικό σημείο για μας. Από εκεί ξεκινήσανε τα πάντα όσον αφορά την ζωή μας ως ψηφιακών νομάδων. Γιατί εκεί συνειδητοποιήσαμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να εκμεταλλευτούμε τη διαφορά
του ωραρίου με την Αγγλία, όπου ξαφνικά εγώ είχα πολλούς πελάτες, πολλούς μαθητές λόγω COVID, αυξήθηκε πολύ η διαδικτυακή εκπαίδευση. Και εγώ πλέον είμαι αποκλειστικά ένας φροντιστής ή ένας καθηγητής μαθηματικών διαδικτυακά. Παραδίδω μαθήματα σε μαθητές που βρίσκονται κατά κύριο λόγο στην Αγγλία, αλλά συχνά είναι και από άλλες χώρες και φοιτούν οι μαθητές μου σε σχολεία βρετανικά ή διεθνή. Διδάσκω GCSE, A-Levels και IB. Είναι μια αγορά που μεγαλώνει πάρα πολύ. Μιλάμε για μια αγορά δισεκατομμυρίων στο Ηνωμένο Βασίλειο αυτή τη στιγμή, το online education, η διαδικτυακή εκπαίδευση. Και έτσι βλέπουμε ότι προχωράει πολύ αυτό το πράγμα. Εκεί στην Βραζιλία, λοιπόν, αν θέλεις, ανέβηκε πολύ αυτή η δουλειά και συνειδητοποίησα ότι δεν συμφέρει πλέον να βρίσκομαι στο σχολείο κατά τη διάρκεια της ημέρας, γιατί χάνω πολλές ευκαιρίες επαγγελματικά, πολλά χρήματα. Το επιδιώξαμε, αρπάξαμε την ευκαιρία, μετρούσαμε βέβαια. Δεν ήταν μια επιπόλαια κίνηση, ωραία. Παίρνουμε τις βαλίτσες μας και φεύγουμε, πάμε να ταξιδέψουμε. Ολοκλήρωσα το συμβόλαιό μου στο σχολείο, δούλευα παράλληλα με τα ιδιαίτερα, μετρούσαμε τα νούμερα να δούμε αν θα βγει, γιατί θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος ζωής δεν μπορεί να γίνει αν δεν έχεις ένα σωσίβιο, λίγα λεφτά στην άκρη, δεν έχεις κάτι δοκιμασμένο, μερικούς πελάτες, ένα καλό CV. Οπότε δεν είναι κάτι που θεωρώ ότι μπορείς να κάνεις επιπόλαια, παρόλο που γνωρίζουμε ανθρώπους. Το κάνουμε, ναι, εντάξει, όλα γίνονται αν υπάρχει θέληση. Νομίζω ότι έχεις και αρκετά βίντεο στο κανάλι σας, παιδιά, το οποίο εξηγείτε, δεν είναι λεπτομέρειες αυτά. Ναι, φυσικά. Εγώ έχω μια φιλοσοφική αίσθηση. Εν τω μεταξύ, Κωνσταντίνα, κάνουν και φιλοσοφία, το AQA, το δίνουν. Ναι, φυσικά, στην Αγγλία. Ναι. Δηλαδή, αν ψάχνεις να κάνεις και μαθήματα φιλοσοφίας, ξέρεις πώς θα είναι. Τέλος πάντων, παιδιά, τι αλλάζει, δηλαδή, αλλάζει πράγματα στην ταυτότητά σου, στο ποιος είσαι, το να αλλάζεις χώρα, στο να ταξιδεύεις. Έχει αλλάξει κάτι σε εσάς, δηλαδή, στην ταυτότητά σας, στην εθνική ταυτότητα, αν θέλεις. Είναι το μεγαλύτερο σχολείο. Να ταξικές, να δοκιμάζεις γεύσεις, να μαθαίνεις ξένες γλώσσες. Εμείς πλέον μαθαίνουμε την πέμπτη μας γλώσσα που είναι τα γαλλικά. Αρχικά μάθαμε αγγλικά, μετά πορτογαλικά, συνέχεια ισπανικά. Καλά, σας έχουμε δει και σας χαιρόμαστε έτσι να μιλάτε τέλεια πορτογαλικά σε εκπομπές και τα λοιπά, ισπανικά. Πόσες άλλες γλώσσες? 5 σύνολο τώρα, τα γαλλικά έτσι και έτσι ακόμα. 4 μήνες μαθαίνουμε γαλλικά, αλλά είναι θέμα χρόνου. Όλα είναι θέμα χρόνου. Θεωρώ δηλαδή ότι όταν κάποιος κάτσει και κάνει 200 ώρες μαθημάτων σε μια γλώσσα, είναι αδύνατο να μην μάθει. Δηλαδή, πραγματικά. Θα μάθεις, θέλεις και δεν θέλεις. Θες να μάθεις, ναι. Αλλά όσον αφορά την ερώτηση που μας έκανες. Για την εθνική ταυτότητα, για παράδειγμα, και για την ταυτότητα. Εγώ προσωπικά νιώθω πιο πολύ πολίτης του κόσμου. Ενώ πριν φύγω από την Ελλάδα, ένιωθα πιο πολύ πολίτης της Ελλάδας. Στη συνέχεια πήγα λίγο Αγγλία, πήρα ένα κομμάτι Αγγλίας μαζί μου, το έβαλα και αυτό στην προσωπικότητά μου. Και σε κάθε χώρα που πηγαίνουμε, παίρνουμε τα θετικά, αφήνουμε τα αρνητικά, αν υπάρχουν αρνητικά, που πάντα υπάρχουν και θετικά και αρνητικά. Και έτσι ολοκληρώνουμε το χαρακτήρα μας με ένα κομματάκι από εδώ, ένα κομματάκι από εκεί, σαν πολίτης κόσμου. Όσο μεγαλώνουν δηλαδή, όσο μικραίνουν οι αποστάσεις, καταργούνται οι εθνικές ταυτότητες. Ακριβώς, έτσι είναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι νιώθω λιγότερο Ελληνίδα από ό,τι πριν. Ναι. Δηλαδή το ότι παίρνουμε στοιχεία από άλλους λαούς δεν μειώνει το πόσο Ελληνίδα νιώθω ή πόσο Έλληνας νιώθω ο Κωνσταντίνος. Γιατί εγώ θεωρώ κιόλας ότι η Ελλάδα δεν είναι γεωγραφικά το μέρος, ας πούμε, της Ελλάδας. Είναι μια ιδέα. Ναι, ακριβώς. Μα έχουμε δει και βίντεο που λέτε, σας ρωτάνε οι άλλοι από πού είστε, λέτε Ελλάδα και φωτίζετε το πρόσωπό τους. Το λέω και ανατριχιάζω τώρα. Πώς το έχετε πάρει αυτό, ότι είστε Έλληνες? Πολλοί, ας πούμε, στη Βραζιλία νομίζουν ότι είμαστε Έλληνες θεοί, αγάλματα που κυκλοφορούμε με μανδύες. Και λένε τι, Έλληνες? Ένα παιδί λέει, μαμά, είναι πραγματικοί Έλληνες. Θα κουμπίσω λίγο. Νομίζανε ότι είμαστε η χαμένη Ατλαντίδα, ας πούμε, και είχαμε εξαφανιστεί. Να πούμε ότι δεν γνωρίζουν όλες οι χώρες τι εστί Ελλάδα, ποιοι είναι οι Έλληνες, δεν το γνωρίζουν πολύ καλά. Στη Λατινική Αμερική, όπου έχουμε δραστηριοποιηθεί ως επιτοπλίστων, μπορούμε να πούμε ότι η Βραζιλία γνωρίζει καλά την ιδέα, έχει ακούσει για την Ελλάδα, όχι ότι ξέρει πολλά για μας σήμερα, αλλά έχει ακούσει και για τη μυθολογία. Τρελαίνονται για τη μυθολογία οι Βραζιλιάνοι, έχουν μια τρέλα. Οι Αργεντινοί μας γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες στην Αργεντινή, θέλουμε να πούμε, επίσης δεύτερης γενιάς, τρίτης γενιάς. Πάθαμε την πλάκα μας με το ελληνικό στοιχείο της Αργεντινής. Στο Buenos Aires ιδίως. Είδαμε ανθρώπους να χορεύουν ελληνικούς χορούς, να τρώνε φαγητά, να κλαίνε για την Ελλάδα, να νιώθουν πιο Έλληνες από τους Έλληνες που γνωρίζουμε στην πατρίδα μας. Έχουν μια εξειδανικευμένη εικόνα. Ναι, έτσι είναι. Και εντάξει, αυτό όπως το πάρει κανείς. Πολλοί έχουν φύγει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και λένε, νοσταλγούν, λένε αχ, η Ελλαδίτσα μας, πώς ήταν η Ελλάδα μας.
Και άμα γυρίσουν τώρα, δεν ξέρω αν θα βρουν αυτό που είχαν αφήσει πριν από τόσο καιρό. Που σίγουρα έχει αλλάξει. Αλλά σε κάθε περίπτωση, για να απαντήσουμε και λίγο περισσότερο σχετικά με το τι εστί Έλληνας, γιατί εγώ θεωρώ ότι πολύ συχνά υπάρχει μια σύγχυση πάνω στον όρο και καμιά φορά κάποιοι νομίζουν ότι Έλληνας σημαίνει Ελληναράς. Και τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι κατά τη γνώμη μου, και δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε, στην αρχαία Ελλάδα υπήρξε ένα χαρακτηριστικό, τουλάχιστον στο κομμάτι της ιστορίας που μελετάμε, το οποίο ήταν η ταπεινοφροσύνη, το να υιοθετούμε χαρακτηριστικά και στοιχεία από άλλους λαούς. Οι Αιγύπτιοι, όταν έφτασαν οι Έλληνες στον ελλαδικό χώρο, το σημερινό ελλαδικό χώρο αν θες, είπανε ποιος είναι αυτός ο λαός χωρίς άσπρα μαλλιά. Ήταν ο νέος λαός που εμφανίστηκε από το πουθενά και ξαφνικά γέννησε ζωολογία, αστρονομία, δημοκρατία και λες τι γίνεται ρε παιδιά, από το πουθενά ξαφνικά αυτοί οι άνθρωποι βλέπουν και μελετάνε άλλους λαούς, ενσωματώνουν τα στοιχεία τους χωρίς κανένα πρόβλημα, χωρίς να αισθάνονται ότι εμείς είμαστε αυτοί και δεν αλλάζουμε. Είμαστε οι καλύτεροι από όλους. Δεν είχαν αυτό. Ακριβώς. Δεν είχαν κάποιο κόμπλεξ. Έτσι όπως τα λες είναι. Οι περισσότερες υπερδυνάμεις πάντα ήταν πολυπολιτιστικές. Όπως η Αμερική, αυτό που κάνει η Αμερική σήμερα, το έκανε η αρχαία Ελλάδα. Σοβιετική Ένωση πιο πριν. Η Αλεξανδρινή ακόμα πιο παλιά. Μπορούμε να φέρουμε πάρα πολλά πράγματα. Εμείς ξέρουμε για παράδειγμα ότι κάναμε πολέμους με τους Πέρσες. Δεν λέμε πόσο θαύμαζαν οι αρχαίοι Ναι. και πόσα πήραν από αυτούς. Και λέξεις κιόλας. Δηλαδή, η λέξη παράδεισος για παράδειγμα, έτσι, σημαίνει όμορφος κήπος στα Πέρσικα. Αλήθεια. Ναι. Οι Πέρσες ήταν πολυπολιτισμικό κράτος με πάρα πολύ ανοσή. Έλληνας είναι αυτός που έχει ελληνική παιδεία. Μπράβο. Δεν είναι ένας άνθρωπος που κατοικεί στην Ελλάδα. Ελλαδίτης, ας πούμε. Ναι, ή Καλαμαράς όπως θα τον χαρακτήριζαν τα αδέρφια μας στην Κύπρο. Και να πούμε ότι ουσιαστικά σήμερα κάποιοι έχουν συγχύσει αυτές τις έννοιες και λένε, ξέρεις τι, εγώ είμαι Έλληνας, δηλαδή είμαι από την καλύτερη χώρα στον κόσμο. Αυτό για μένα είναι ήδη μια κόκκινη σημαία που λένε στα αγγλικά. Ξαφνικά λες, εσύ δεν είσαι Έλληνας, φίλε μου. Γιατί ο Έλληνας ξεκινάει με την ταπεινοφροσύνη και λέει, δεν έχω την καλύτερη χώρα στον κόσμο, αλλά μπορώ να δουλέψω για να έχω την καλύτερη χώρα στον κόσμο. Γιατί αν ξεκινήσω με την ιδέα ότι είναι καλύτερη χώρα στον κόσμο, γιατί να παλέψω να αλλάξω κάτι? Πώς να το βελτιώσω κάτι Πρατέλιο? Πρέπει να έχεις μια ταπεινοφροσύνη, να βλέπεις τα πράγματα με ένα στρατηγικό όραμα και να μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα είναι ένας λαός, ήταν, αν θέλεις, ένας λαός του χρόνου και όχι του χώρου. Δηλαδή, ποια είναι η ιδέα του έχω την καλύτερη χώρα στον κόσμο? Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα, η ιδέα της είναι πολύ περισσότερο φιλανθρωπική. Ο ελληνισμός δεν είναι ένα πράγμα που περιορίζεται σε χωρικά σύνορα και νομίζω ότι πρέπει να δείξουμε ότι αρχίζουμε σιγά σιγά να ερχόμαστε περισσότερο σε επαφή με αυτό που ήταν στην αρχαιότητα η Ελλάδα και πολύ λιγότερο αυτό το πράγμα που έχει αποκρισταλοποιηθεί στα μυαλά κάποιων ανθρώπων και λένε είμαστε αυτοί που έχουν τις καλύτερες θάλασσες στον κόσμο και είμαστε η νούμερο 1, η γλώσσα μας είναι η καλύτερη και στα μαθηματικά είμαστε και οι πρώτοι. Αυτό δημιουργεί το να αισθάνεσαι και θύμα, ότι δηλαδή ό,τι συμβαίνει, κάποιοι άλλοι φταίνε, εμείς είμαστε καλύτεροι, γιατί μας συμβαίνουν αυτά, γιατί... Άμα δεν πάρουμε την ευθύνη της ζωής μας και κατηγορούμε πάντα τους πολιτικούς και για αυτά που μας κάνουν και λέμε εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, ενώ μπορείς να μάθεις αγγλικά, μπορείς να βρεις εργασία αλλού, μπορείς να βοηθήσεις τη χώρα σου με τόσους πολλούς τρόπους, αλλά πολλοί επιμένουν να λένε ότι βοηθάνε τη χώρα τους μένοντας εδώ, ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να κάνουν και το αντίθετο. Ναι, η στασιμότητα δεν βοηθάει κανέναν. Ο πολυμήχανος Οδυσσέας μας διδάσκει ότι μέσα από τις περιπέτειες που περνάμε πρέπει να βρούμε τρόπους να υπερβούμε τα προβλήματα, να προσαρμοστούμε στις συνθήκες και να καταφέρουμε να υπερβούμε αυτά τα προβλήματα. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε πολύ περισσότερο το μοντέλο ενός πολυμήχανου Οδυσσέα για να μπορέσουμε να το συνδέσουμε κιόλας με την εθνική μας ταυτότητα και να μπορέσουμε να το παντρέψουμε μαζί με τα ταξίδια. Έτσι ώστε όταν εμείς ταξιδεύουμε σε ένα μέρος, είμαστε οι Έλληνες οι οποίοι ενσωματώνουν στοιχεία, μαθαίνουν τη γλώσσα, μαθαίνουν την κουλτούρα, διαδράζουν με τον τόπιο λαό, αφήνουν κάτι πίσω τους και παίρνουν κάτι μαζί τους φεύγοντας. Δεν υπάρχει πιο ιδανικός να τα πει αυτά από εσείς που έχετε ταξιδέψει σε τόσες χώρες. Μερικές φορές ζούμε στο bubble, σε μια φούσκα εμείς και νομίζουμε ότι είμαστε τι είμαστε κτλ. Παιδιά, είναι πολύ σημαντικό που τα λέτε αυτά. Σε συμφωνούμε απόλυτα. Να ξέρετε. Ήρθαν πριν μερικές μέρες. Έτσι, γιατί από και αυτό είδα. Άρα, το βλέπω και το μαλλί. Καλά. Σταματάνε τα παιδιά συνέχεια και τους χαιρετάνε. Τι να κάνουμε, αυτό έχει, αν είσαι γνωστός. Συνεχίζουμε λοιπόν και τα παιδιά είναι και γενέστατοι πάντα. Σας τα λέμε εμείς που τους βλέπουμε δηλαδή. Σπιούμαστε.
Μας είπανε να προσποιηθούμε τους ευγενικούς για το συγκεκριμένο επεισόδιο. Ναι. Οπότε συνεχίζουμε να υποκρινόμαστε. Τον Γιάννη τον είδατε προηγουμένως. Είναι εδώ, ήταν πίσω από την κάμερα. Τώρα θα είμαι εγώ πίσω από την κάμερα. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας, παιδιά. Και ένα μεγάλο μπράβο να πούμε στους κάμεραμεν, γιατί περπατάνε προς τα πίσω. Ένα μεγάλο μπράβο, γιατί δεν είναι εύκολο να περπατάς προς τα πίσω όταν υπάρχουν πεζοί, ποδήλατα, φορτιστές, θάλασσα. Ναι, πολύ καλά πας, συνέχισε έτσι. Λίγο διαγώνια, λίγο. Ο θερμαϊκός είναι πλήρως καθαρός, μην ανησυχείς. Αχ, και πόσο μου αρέσει εμένα η θάλασσα και δεν έχουμε κάνει ακόμα την πρώτη μας βουτιά στην Ελλάδα μετά από ένα χρόνο. Ελπίζουμε να είναι αδιάβροχη η κάμερα, γιατί θα συνεχίσουμε με πολύ ωραίο πλάνο. Παιδιά, μείνετε συντονισμένοι. Ωραία, όμως να το αφήσουμε και σε εσάς να κατευθύνετε την συζήτηση, γιατί προφανώς το Ιδεώνιο έχει και τις ιδέες του από πίσω. Έχετε και κάποιες ερωτήσεις, φαντάζομαι, σχετικές με το αντικείμενό σας, έτσι. Ναι. Πώς κολλάει για κάποιον ομά, πώς μπορεί κάποιος ομάς να κάνει οικογένεια με τη δική σου φωνή? Είναι εύκολο, δύσκολο? Κάποια οικογένεια θα πρέπει να μεταφέρεσαι με την οικογένεια. Εμείς δεν έχουμε παιδιά, αλλά σκοπεύουμε στο μέλλον να κάνουμε. Υπάρχουν ήδη πάρα πολλοί διαδικτυακοί ομάδες που ταξιδεύουν με σκυλιά, γατιά, παιδιά και τροχόσπιτα και ό,τι θες. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να ταξιδέψεις. Βέβαια υπάρχουν δυσκολίες, αλλά μπορεί να δώσει ένα πολύ διαφορετικό τρόπο στο παιδί. Δηλαδή να παίρνει εικόνες, να μιλάει με ανθρώπους, να γνωρίζει νέες κουλτούρες. Όπως είπαμε και προηγουμένως, αυτό είναι το καλύτερο μάθημα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος και ένα παιδί επίσης. Ναι, να πούμε ότι όπως αναφέραμε προηγουμένως υπάρχουν 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες. Από αυτούς μπορεί κάποιος να κάνει μια εκτίμηση. Δεν υπάρχουν επίσημα νούμερα, αλλά μπορεί κάποιος να εκτιμήσει ότι πιθανώς 1 με 3-4 ενδεχομένως εκατομμύρια να ταξιδεύουν με τις οικογένειές τους. Αυτοί οι άνθρωποι πού φοιτούν τα παιδιά, ας πούμε, γιατί προφανώς υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Πού θα πάνε σχολείο αυτά τα παιδιά? Αν μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος κατοικεί στην Ελλάδα, είναι παράνομο να φοιτήσει το παιδί σε ένα διαδικτυακό σχολείο. Άρα περνάμε σε ένα τεχνικό ζήτημα. Δεν είναι σε όλα τα κράτη νόμιμη το homeschooling, αυτή η πρακτική της μάθησης στο σπίτι διαδικτυακά. Ενώ σε χώρες όπως είναι το Ηνωμένο Βασίλειο, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου είναι νόμιμο για δεκαετίες πλέον αυτό, οι άνθρωποι μπορούν να το κάνουν, να επιλέξουν να το κάνουν και είναι πλήρως νόμιμο. Έτσι, προφανώς ένας άνθρωπος που θέλει να το κάνει και βρίσκεται στην Ελλάδα, είναι πολύ δύσκολο, είναι παράνομο για την ακρίβεια. Ωστόσο, για κάποιον ο οποίος θέλει να το κάνει, θα πρέπει να μετακινηθεί, να φύγει από μια χώρα που είναι παράνομη, τουλάχιστον στα χαρτιά, να πάει να εγκατασταθεί σε μια άλλη χώρα και να πει ότι αυτή είναι η βάση του και πλέον θα είναι νόμιμο να το κάνει. Έτσι, πολλοί άνθρωποι το κάνουν. Πολλοί μάλιστα μπορεί, για παράδειγμα το Ηνωμένο Βασίλειο, το οποίο είναι κάτι που μας ενδιαφέρει εμάς προσωπικά, είναι πολύ ελαστικό με αυτό το κομμάτι, αρκεί να μετακομίσεις εκεί έστω και προσωρινά κατά τη διάρκεια εκείνου του έτους και να πεις ότι τα παιδιά σου πλέον στην ηλικία των 5 ετών πραγματοποιούν το λεγόμενο homeschooling. Και στη συνέχεια μπορούν να συνεχίσουν να φοιτούν διαδικτυακά σε ένα διαδικτυακό σχολείο τα παιδιά και να δώσουν εξετάσεις όποτε θέλουν. Δηλαδή, αν το παιδί σου φτάσει σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο επάρκειας από την ηλικία των 12 ετών ήδη, θα μπορέσει να φοιτήσει, μάλλον να αποφοιτήσει και να περάσει σε επόμενο στάδιο, ακόμη και να πει στο πανεπιστήμιο. Έτσι. Γιατί μιλάμε ότι μπορεί να υπάρχει ένα παιδί το οποίο βρίσκεται στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ έξυπνο, δηλαδή πρικισμένα παιδιά που τα λέμε εδώ, και αναγκάζεται να φοιτήσει μέχρι τα 18 στο γυμνάσιο και στο λύκειο μέχρι να μπει στο πανεπιστήμιο. Ενώ ξέρει ήδη τα μαθήματα, δεν χρειάζεται να πηγαίνει στο σχολείο, κατά μία έννοια είναι χάσιμο χρόνου. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, έτσι. Και αυτό είναι το κομμάτι της εκπαίδευσης. Μετά μιλάμε για άλλα πρακτικά κομμάτια. Εκεί προφανώς εμείς είμαστε δύο άτομα, δεν έχουμε πολλές ανάγκες όσον αφορά ένα τρίτο άτομο, ένα παιδί το οποίο μπορεί να έχει ανάγκες να χτυπήσει, να θέλει να χτυπήσει. Να χτυπήσει, να πέσει κάτω, να χτυπήσει. Κατάλαβα. Δηλαδή για την κοινωνικοποίηση, μαϊτά και τέτοια. Όχι, έχει ανάγκη να χτυπήσει. Δηλαδή, κάτω χτυπάει το πόδι του κλπ. Προφανώς προκύπτουν κάποιες ανάγκες. Και δεν είναι τόσο εύκολο να λες: ωραία, φύγαμε μικρέ Γεωργάκη, πάμε τέταρτη μέρα, ήδη φεύγουμε από το σπίτι, πάμε στο επόμενο. Εκεί προφανώς μια οικογένεια σημαίνει ότι πιθανώς να αλλάξεις τους ρυθμούς μετακινήσεων και να τους μειώσεις. Δηλαδή, κάποιες οικογένειες αλλάζουν μέρη ανά 6 μήνες, άλλες ανά 3, άλλες ανά 1 χρόνο. Εξαρτάται. Το σχολείο φυσικά παραμένει σταθερό, γιατί μπορείς να έχεις τους καθηγητές της επιλογής σου, το σχολείο της επιλογής σου και να συνεχίζει αυτό το πρόγραμμα σταθερά, αλλά να αλλάζουν τα σκηνικά, η χώρα κλπ. Από εκεί και πέρα τώρα προκύπτουν κάποια θέματα που είναι η κοινωνικοποίηση. Πολύ συχνά αναφέρουν οι άνθρωποι
Ναι, αλλά αυτά τα παιδιά πώς θα κοινωνικοποιηθούν, τι θα κάνουν δηλαδή? Είναι εγωιστικό. Θα τα έχεις εσύ μαζί σου στο σπίτι για να ταξιδεύεις εσύ και να περνάς καλά, και αυτό το παιδί δεν θα έχει φίλους. Ναι, αλλά να μην ξεχνάμε ότι ο πρωταρχικός ρόλος του σχολείου δεν είναι η κοινωνικοποίηση των παιδιών, αλλά η εκπαίδευση των παιδιών. Η κοινωνικοποίηση των παιδιών θεωρητικά έρχεται με την διάδραση. Όχι με το να στέκονται, να κάθονται μάλλον σε μία αίθουσα για 8 ώρες την ημέρα ο ένας δίπλα στον άλλον. Άρα, όταν λέμε ότι αντικαθιστούμε το εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο είναι παραδοσιακό, ας πούμε, δηλαδή ισχύει τα τελευταία 150 χρόνια, γιατί εδώ που τα λέμε, ο Μέγας Αλέξανδρος δεν πήγε στο σχολείο, τον Αριστοτέλη είχε για δάσκαλο. Αλλά σε κάθε περίπτωση. Homeschooling δηλαδή, Homeschooling. Ιδιαίτερα έκανε ο Αλέξανδρος. Ακριβώς αυτό έκανε και εγκατέκτησε τον κόσμο. Άσχετο, ήθελα να κάνω την παρένθεση. Αλλά αυτό που θέλει να πει ο Κωνσταντίνος είναι ότι η κοινωνικοποίηση μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους, με διάφορες δραστηριότητες. Δεν χρειάζεται να κάθεται το παιδί σε μια αίθουσα για τόσες πολλές ώρες και να του λέει ο καθηγητής: μη μιλάς, μη βύχεις, μη φοράς το μπουφάν σου ενώ κρυώνεις, μην τρως ενώ πεινάς. Και εκεί μπροστά και πολύ αυστηρούς κανόνες. Ενώ δεν είναι αυτό κοινωνικοποίηση, κατά τη γνώμη μου. Η κοινωνικοποίηση υποτίθεται ότι έρχεται στο διάλειμμα που πας να παίξεις ποδόσφαιρο με τους φίλους σου, μιλάς, τα λέτε κλπ. Αυτό μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα από τη στιγμή που βρίσκεσαι σε ένα πλαίσιο, σε ένα μέρος όπου μπορεί το παιδί σου να πάει να παίξει ποδόσφαιρο, να κολυμπήσει, να βγει έξω, να μάθει ισπανικά, να μάθει γαλλικά, να μιλήσει με άλλα παιδιά. Απλώς εκεί το πρόβλημα είναι ότι θα είσαι πάντα ξένος αν βρίσκεσαι διαρκώς σε διαφορετικές κοινότητες για πολύ μικρά χρονικά διαστήματα. Και πολλοί ψηφιακοί ομάδες επιλέγουν την κοινωνικοποίηση με δικά τους γκρουπ. Δηλαδή λένε: θα πάμε για ένα πρόγραμμα δίμηνο στην Ταϊλάνδη, στο τάδε μέρος, όλοι μαζί με τα παιδιά μας. Και ξαφνικά δηλαδή βρίσκονται όλοι μαζί, κάνουν τα μαθήματά τους διαδικτυακά και στη συνέχεια πάνε όλα μαζί, γνωρίζουν παιδιά από όλο τον κόσμο που έχουν παραπλήσιο τρόπο ζωής και κοινωνικοποιούνται μεταξύ τους. Γιατί εδώ που τα λέμε, είναι ένας πολύ ιδιαίτερος τρόπος ζωής. Ένα τέτοιο παιδί μεγαλώνει να γίνει πολίτης του κόσμου. Αν το ρωτήσεις από πού είσαι, θα σου πει τι εννοείς. Με πρόλαβες, γιατί θα έλεγα ότι οι δυσκολίες και τα αρνητικά, αν και θέλω να κάνω ένα σχόλιο εδώ, επειδή θα με φάνει συνάδελφοι άμα δεν το κάνω, είμαι δάσκαλο. Ο κύριος στόχος του σχολείου στο δημοτικό είναι η κοινωνικοποίηση, όχι η εκπαίδευση. Αυτό έρχεται μετά, στην δευτεροβάθμια. Είπαμε τα αρνητικά και πώς τα λύνουμε, αλλά δεν σταθήκαμε στα θετικά. Δηλαδή, ποια είναι η θετική επίδραση που μπορεί να έχει σε ένα παιδί το να μεγαλώσει σε αυτή τη ζωή? Πριν να απαντήσουμε σε αυτό, να πούμε και κάτι ακόμα. Παιδιά, όσοι μας ακούτε, μπορείτε να κάνετε και μία εγγραφή στο κανάλι, like, να το μοιράσετε με τους φίλους σας, κοινοποίηση, να το στείλετε στους αδέρφους σας, στις θείες σας, στα νύψια σας. Ναι, και μιλάμε για δύο κανάλια εδώ για να είμαστε σαφείς. Μιλάμε τόσο για το Ιδεώνιο όσο για την σελίδα μας, το Χαχανόματς. Για το Ιδεώνιο λέγαμε, αλλά κάντε τώρα που το φέρνει η κουβέντα και σε εμάς στο YouTube, έτσι. Ένα δώρο, στο YouTube. Ό,τι δείτε θα αντίστοιχο. Δεν πληρώνει. Λέτε και θερμίδες, ξέρετε τώρα με το δάχτυλο, είναι πολύ καλό για όλους τώρα. Ωραία. Παρεκτραπήκαμε λιγάκι. Επιστρέφουμε λοιπόν και στην απάντηση, αν τη θυμάσαι. Την ερώτηση. Την ερώτηση για να μπορέσει να είναι δώσει την απάντηση. Τα θετικά. Τι ζωή αυτή για ένα παιδί που μεγαλώνει σε μια τέτοια οικογένεια? Τα θετικά και τα αρνητικά. Τα αρνητικά τα είπαμε. Τα δύσκολα, τα δυσκολίες. Τα αρνητικά δεν ξέρω αν υπάρχουν. Είναι αυτά που βιώνουμε κι εμείς, υποθέτω. Γιατί δεν μπορώ να σου πω, μιας που ούτε παιδί έχω. Άρα τα θετικά είναι το να έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις τόσο πολλά μέρη, τόσες χρονιές του κόσμου, την ιστορία αυτού του κόσμου. Στο Περού να πας να δεις τον αρχαίο πολιτισμό των Ίνκας. Μετά να πας στη Βραζιλία να γνωρίσεις αυτή την αφροβραζιλιάνικη κουλτούρα που είναι έξω καρδιά, που αγκαλιάζονται μεταξύ τους, που σου δίνουν το φαγητό τους. Μετά να πας στη Παραγουάη και να γνωρίσεις τους Γκουαρανί και τις ρίζες τους, όπου ανοίγουν τις πόρτες τους. Δηλαδή δεν μπορώ να σου περιγράψω ακριβώς τι παίρνεις, αλλά οι νέες εμπειρίες που ζεις καθημερινά είναι κάτι πολύ διαφορετικό από το να έχεις τη ρουτίνα σου που είσαι στο ίδιο σπίτι, στην ίδια χώρα, που ξέρεις που θα πας τη βόλτα στη νέα παραλία της Θεσσαλονίκης κάθε μέρα, που θα δεις το φίλο σου, θα πες στον ίδιο φούρναρι. Ξέρεις τώρα. Που είναι όλα προβλέψιμα, Ναι. Είναι ένας τρόπος ζωής και συνήθειες καθημερινότητα. Ναι, δεν είναι κακό. Και εδώ κολλάει και πολύ η φράση του δασκάλου μου, του Νίκου του Λιγερού: η συνήθεια σκοτώνει τη σκέψη. Ξέρουμε ότι ο εγκέφαλος είναι ένα όργανο, ένα αντικείμενο από τα πιο πολύπλοκα που έχουν υπάρξει στην ιστορία της ανθρωπότητας, το οποίο λειτουργεί πολύ με ενσωμάτωση στοιχείων, περιμένει πολύ να μπουν νέες ιδέες, νέα ερεθίσματα για να μπορέσει να χτίσει νέα νευρονικά δίκτυα και να μπορέσει να εμπλουτίσει την λειτουργία του
ώστε να μπορέσεις να έχεις πιο ποιοτικό τρόπο ζωής, να μπορέσεις να καταλάβεις περισσότερο τον κόσμο, να είσαι πιο ολοκληρωμένος άνθρωπος. Αρχικά να γίνεις άνθρωπος και στη συνέχεια να είσαι πιο ολοκληρωμένος άνθρωπος, γιατί για να γίνεις άνθρωπος πρέπει αρχικά να καταλάβεις ότι είσαι συνάνθρωπος. Τουλάχιστον κατά την άποψή μου, δεν γίνεται να ζούμε ως άτομα και να νομίζουμε ότι είμαστε άνθρωποι. Είναι ένας ορισμός αυτός, αλλά αυτό που αναφέρει ο Κωνσταντίνος, συμφωνώ κατά μία έννοια. Πρέπει συνέχεια να σμπρώχνουμε τα όρια του εγκεφάλου μας, άμα θέλουμε να έχουμε νευροπλαστικότητα, να ανοίγουμε συνέχεια νέες νευρικές οδούς και να μην σταματάμε ποτέ να μαθαίνουμε. Πολλές φορές ο εγκέφαλος μας μας πει: έλα μωρέ, άστο τώρα, αυτό δεν βαριέσαι. Τι θες την πέμπτη γλώσσα, τι θες να μάθεις το νέο σπορ. Έχεις ήδη αυτό, το ξέρεις καλά. Ναι. Αυτό σου αρέσει. Άστο το άλλο, είναι δύσκολο. Ναι. Βέβαια, υπάρχουν και αρνητικά. Ας πούμε, δεν μπορείς να έχεις την ομάδα την ποδοσφαιρική σου ή κολυμβητική σου. Όσον αφορά τα αθλήματα, διαγωνισμούς, Muay Thai, δεν ξέρω αν γίνεται. Εκεί, ας πούμε, υπάρχει κομματάκι. Σίγουρα δεν μπορείς να έχεις μια σταθερότητα που στηρίζεται σε μια επαφή διαζώσης. Ωστόσο, μπορεί να στηρίζεται σε μια σχέση η οποία είναι διαδικτυακή και σταθερή και νομίζω αλλάζουν πολύ αυτές οι έννοιες. Πλέον βλέπουμε ανθρώπους όπως personal trainers, προπονητές, δασκάλους να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους διαδικτυακά και αυτό αλλάζει λίγο το τοπίο. Εγώ ήθελα να κάνω και μια προσθήκη ακόμη, να προσθέσω ότι υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον, χρήσιμο, πρακτικό κομμάτι το οποίο δεν αναφέρεται συχνά και θέλω να το αναφέρω εδώ, που είναι η δυνατότητα να εκμεταλλευτείς τις ευκαιρίες που προκύπτουν σε διαφορετικά κράτη. Δηλαδή η δυνατότητα του να έχει το παιδί σου 3, 4, 5 διαβατήρια σημαίνει ότι αύριο μεθαύριο χτύπα ξύλο ξαφνικά στη χώρα που κατοικείς πιάνει μια κρίση, χρησιμοποιεί το άλλο διαβατήριο, μπαίνει στη διπλανή χώρα, του επιτρέπουν να μπει άνετα να εργαστεί κατευθείαν, ήδη μιλάει τη γλώσσα με την τόπια προφορά, οι πελάτες κατευθείαν είναι διατεθειμένοι να το πληρώσουν 70-80 ευρώ την ώρα αντί για 15 και 20 ευρώ την ώρα και ξαφνικά εσύ έχεις δώσει ένα εφόδιο στο παιδί σου το οποίο το έχει ενδυναμώσει τόσο πολύ και ξαφνικά μπορεί να ανταπεξέλθει. Είναι από εκεί που προηγουμένως το έδινες μια σχεδία χωρίς πηξίδα και τώρα έχει ένα κρουαζιερόπλιο, το πιλοτάρει και έφυγε. Δηλαδή πραγματικά αυτό εφάπτεται και της έννοιας της ιδέας του Seven Flag Theory για όποιον θέλει να το ψάξει. Μιλάμε για μια ενδυνάμωση ατομική όπου ένας άνθρωπος στηρίζεται στις γλώσσες, στα διαβατήρια και σε όλα αυτά τα εργαλεία που του δίνει αυτός ο τρόπος ζωής για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε οποιαδήποτε δυσκολία, γιατί εδώ που τα λέμε ο κόσμος αλλάζει διαρκώς και δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια θα είναι τα προβλήματα του αύριο, αλλά μπορούμε να είμαστε προετοιμασμένοι να τα αντιμετωπίσουμε όποια και αν είναι αυτά. Και κάτι ακόμα θέλω να προσθέσω εδώ. Αυτός ο τρόπος ζωής σε αναγκάζει να είσαι πιο λιτός. Εφόσον κουβαλάς το σπίτι σου μαζί σου, είναι μια βαλίτσα έτσι αναγκαστικά. Δεν μπορείς να αγοράζεις από εδώ και από εκεί πάρα πολλά ρούχα, πάρα πολλά αναμνηστικά και έτσι γίνεσαι πιο απλός άνθρωπο. Ολιγαρκή. Πιο μη ληστής, ας πούμε, ναι. Ολιγαρκής, μπράβο. Ακριβώς. Κάθε τι που αγοράζεις μεταφράζεται σε βάρος και το βάρος όλοι γνωρίζουμε ότι είναι κάτι που μας βαραίνει και δεν το θέλουμε. Οπότε μετά από λίγο λες, τελικά δεν το θέλω εκείνο το έξτρα παντελονάκι και τα παπούτσια, γιατί δεν έχω πολύ όρεξη να το κουβαλάω στα βουνά από εδώ και πέρα μαζί μου με την τσάντα και τον backpack. Εν τω μεταξύ, αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει και στους ανθρώπους που κατοικούν, που έχουν μόνιμη κατοικία. Απλά δεν το αντιλαμβάνονται τόσο. Αλλά όταν αγοράζεις ένα σπίτι, μια μηχανή, έστω και ποδήλατο να έχεις, μετά λες, το ξανασκέφτεσαι πριν να αφήσεις αυτά που έχεις ήδη επενδύσει, αυτά που έχεις ήδη μαζί σου για να αρχίσεις κάτι καινούριο. Λες, εντάξει, τώρα έχω αυτό, έχω τη δουλειά μου, έχω το σπίτι μου, έχω την οικογένειά μου, έχω το ποδήλατό μου και δεν μπορείς να πεις τα παρατάω όλα, ας πούμε, και ξανά από το μηδέν. Και αυτό ισχύει και για τα δύο, ας πούμε, και για τις δύο μεριές. Είτε είσαι διαδικτυακός νομάς και κουβαλάς κυριολεκτικά το βάρος στην βαλίτσα σου, είτε έχεις μόνιμη κατοικία και κουβαλάς το βάρος. Δεν είναι κυριολεκτικό βάρος αυτό, αλλά καταλάβατε τι εννοώ. Δεμένος με αυτά τα αντικείμενα, πάλι ψυχολογικά είναι κατά μία ένα το ίδιο. Ωραία. Και άλλη μια ερώτηση έτσι σχετικά με την επικαιρότητα, ας το πούμε, με τη δική σας επικαιρότητα στο κανάλι σας. Έγινε έτσι, θα μας πείτε ακριβώς τι, έγινε ένας σάλος σήμερα τις τελευταίες μέρες σχετικά με το τελευταίο σας ταξίδι. Ναι, ναι. Στο Λονδίνο. Συνέχεια γίνονται αυτά τα πράγματα. Εντάξει, ακροβατικά και γελιαστικές Ναι. συχνά τα βίντεο, σας έχουμε δει όλοι. Τι ακριβώς έγινε εκεί, κάνατε κάποιες κατακόρυφους, κάποια ακροβατικά, στο άγαλμα? Και τα δύο, επισκεφτήκαμε. Υπήρχαν πολλά σχόλια από ό,τι είδαμε. Ναι. Μπροστά από το παλάτι Buckingham στο Λονδίνο, με την αδερφή του Κωνσταντίνου αρχικά κάναμε δύο κατακορύφους
και ο Κωνσταντίνος σχολιαστής περιέγραφε το άγαλμα της Βικτόρια που βρισκόταν ακριβώς από πίσω. Της Βασίλισσας Βικτορίας που βρισκόταν από πίσω και τα κορίτσια κάνανε μια κατακόρυφο, έτσι. Κάτι το οποίο αποτελεί για μένα ένα προϊόν πολύ σκληρής δουλειάς. Είναι κάτι που θαυμάζω. Αν δω εδώ ανθρώπους αυτή τη στιγμή στην παραλία να κάνουν κατακόρυφο, θα τους δώσω το χέρι, θα τους πω μπράβο, συγχαρητήρια. Και σε καμία περίπτωση δεν θα αισθανθώ αυτό που αισθάνθηκαν κάποιοι άνθρωποι που σχολίασαν. Οι οποίοι τι ήταν τα σχόλια, ήταν σχόλια χέι, μίσους. Περισσότερα ήταν θετικά, σίγουρα στη συντριπτική πλειοψηφία, αλλά υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι. Λένε ότι είναι ασέβεια αυτό, ότι δεν σεβαστήκαμε το άγαλμα. Γιατί το άγαλμα δεν νομίζω να μπορεί να προσβληθεί, να πω την αλήθεια. Δεν ξέρω. Τι θέση σας αυτό, πιστεύετε ότι είναι. Εγώ νομίζω ότι άμα κάποιος άνθρωπος ηθικό ή μη ηθικό, ή ας το πούμε σωστό ή λάθος. Ποια είναι η οπτική που μπορεί να έχει. Εμείς στο κανάλι έχουμε θέση γι' αυτό, αλλά θα την πούμε αφού μας το είπε η σας. Δεν νομίζω να προσβληθεί κάποιο άγαλμα. Μόνο οι άνθρωποι θα προσβληθούν βλέποντας κάτι τέτοιο και θίγονται. Αλλά πολλοί θίγονται με το παραμικρό. Δηλαδή, άμα θες να δεις κακό, άμα θες να δεις κακή πρόθεση, θα τη δεις. Ο άλλος τώρα που ενοχλήθηκε ο άνθρωπος μπορεί να σκέφτεται ότι εσύ είχες κάποια κακή πρόθεση, να μην σεβαστείς. Έχει το σεβασμός κάτι πολύ συγκεκριμένο με κάποια κουτάκια στο κεφάλι του και λέει πρέπει να ντύνεσαι έτσι και πρέπει να συμπεριφέρεσαι με έναν συγκεκριμένο τρόπο μπροστά στο άγαλμα, στην εκκλησία, στην παραλία πρέπει να φοράς αυτό και άμα ξεφύγεις από αυτά τα πλαίσια που έχουν αυτοί οι άνθρωποι για αυτά τα ζητήματα θεωρούν ότι δεν σεβάστηκες. Ναι, αυτό επαφίεται. Δεν συμφωνώ με αυτό. Δεν έρχεται. Επαφίεται ουσιαστικά στην έννοια του καθοσπρεπισμού, που είναι μια τάση, κοινωνική τάση που ανέκαθεν υπήρχε, γιατί σε κάθε κοινωνία και σε οποιαδήποτε χρονική περίοδο μπορούμε να συναντήσουμε ότι υπάρχουν κοινωνικές ομάδες που θεωρούν σωστό ή λάθος κάτι, μια τάση, μια συμπεριφορά αν θέλεις. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή η νίκη θεωρείται πρόστιχη στη Σαουδική Αραβία. Στη Σαουδική Αραβία γιατί κυκλοφορεί χωρίς μπούρκα. Αλλά αυτή τη στιγμή εδώ εμείς μπορεί να θεωρούσαμε πολύ περίεργο να έκανε ακριβώς αυτό που κάνει η Νίκη τώρα με μπούρκα. Άρα βλέπουμε ότι η έννοια της ηθικής είναι μια πλαστή έννοια, είναι μια υποκειμενική έννοια που έχουμε φτιάξει και σε καμία περίπτωση δεν είναι μια αντικειμενική έννοια η οποία έχει την ίδια σημασία για όλους, παντού, χωρικά και χρονικά. Κάτι που είναι ηθικό σήμερα μπορεί αύριο να είναι ανήθικο και κάτι που είναι ανήθικο σήμερα μπορεί αύριο να είναι ηθικό, ανάλογα το μέρος. Εγώ θεωρώ ότι όταν μπαίνουμε σε αυτές τις έννοιες και αρχίζουμε να λέμε τι είναι σωστό και τι είναι λάθος, αρχίζει να γίνεται αρκετά θολό το πλαίσιο και έτσι είναι πολύ δύσκολο να πούμε αν αντικειμενικά έχει κάποιος δίκιο ή άδικο, αλλά μπορούμε να μιλήσουμε για τις προθέσεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος βλέπει έναν άλλο άνθρωπο και λέει ότι αυτό που κάνει δεν είναι σωστό, γιατί το κάνει? Ποιος είναι ο λόγος που μπαίνουμε στη διαδικασία να πούμε σε άλλους ανθρώπους ότι οι πράξεις τους δεν είναι σωστές και γιατί εγώ δεν μπορώ να γυρίσω για να πω η δική σου πράξη δεν είναι σωστή και για να είμαι ειλικρινής, εγώ προσωπικά θεωρώ ασέβεια να μην κάνουν όλοι κατακόρυφο. Γιατί είναι ασέβεια προς το σώμα τους, είναι ασέβεια προς την υγεία τους και αυτό που μου δείχνει είναι ότι έχουμε ξεχάσει τα αρχαία ελληνικά ιδεώδη του νους υγιής εν σώματι υγιή. Κατακόρυφο λοιπόν, παιδιά. Ξέρω κάποιος fellow YouTube. Ξέρω κάποιος. Τώρα να κάνω. Κάνε και τη μία κατακόρυφο. Ετοιμαστείτε να δείτε κάτι πολύ ανήθικο για κάποιους και πολύ ηθικό για άλλους. Κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι κάτι που πρέπει όλοι να κάνουμε. Κάθε μέρα. Ελπίζουμε να μην προσβληθήκατε παρεπιπτόντως. Ελπίζουμε να είμαστε εντάξει. Ναι, αυτό λοιπόν είναι για μας το αποτέλεσμα μιας σκληρής προσπάθειας. Να μην ξεχνάμε ότι ο Bruce Lee έλεγε δεν φοβάμαι τον άνθρωπο που έχει προπονήσει 2.000 κλωτσιές από μία φορά, φοβάμαι αυτόν που έχει επαναλάβει μία κλωτσιά 2.000 φορές. Όλα αυτά τα ας πούμε επιτεύγματα αν θέλετε σε επίπεδο γυμναστικής είναι προϊόν σκληρής προσπάθειας και κάποτε θαυμάζαμε πολύ περισσότερο αυτή τη σκληρή προσπάθεια και ήμασταν πολύ λιγότερο άνθρωποι του καθοσπρέπισμου. Να μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα στο παρελθόν δεν υπήρχε ο πληθυντικός ευγενίας. Και ξαφνικά πλέον έχουμε μπει σε ένα πλαίσιο που οι άνθρωποι μας λένε ότι είμαστε αγενείς, γιατί μιλάμε σε έναν άνθρωπο μιας συγκεκριμένης ηλικίας στον ενικό και ότι αυτό είναι ασεβές. Ναι, ενώ κατά τη γνώμη μας είναι μεγαλύτερη ευγένεια να μιλάς σε κάποιον στον ενικό, γιατί ο πολιτικός ευγενίας, που εγώ το λέω πολιτικό αγενίας, δημιουργεί ένα χάσμα, μία απόσταση. Δεν σε φέρνει κοντά με τον άλλο, δεν το θεωρείς φίλο σου.
δεν το θεωρείς στο ίδιο επίπεδο με εσένα. Πολλοί θα πούνε ότι τον σέβεσαι με αυτόν τον τρόπο, αλλά άμα κάτσεις και εσύ, γιατί τον σέβεσαι, λέγοντας ότι αυτός είναι εκεί και εσύ εδώ και αυτός πρέπει να έχει άλλο όνομα από σένα. Φανταστείτε να σας μιλούσαμε στον πληθυντικό αυτή τη στιγμή. Δεν θα αισθανόσασταν ότι είμαστε πολύ αγένειες? Δημιουργήσει μια απόσταση. Δεν είναι θέμα αγένειας, αυτά είναι εργαλεία επικοινωνίας. Και το αν τα χρησιμοποιούμε σωστά ή όχι φαίνεται πάντα από το αποτέλεσμα της επικοινωνίας. Αν πετύχαμε ή όχι. Αν θέλαμε να κρατήσουμε τον άλλο σε μια απόσταση και τα καταφέραμε με το πληθυντικό, πολύ καλά το χρησιμοποιήσαμε. Μα ούτως ή άλλως η επικοινωνία είναι ανούσια σε σχέση με την συνεννόηση. Η επικοινωνία είναι απλώς η διαδικασία μετάδοσης μηνυμάτων μεταξύ δύο ανθρώπων, αλλά η συνεννόηση είναι η ουσιαστική επικοινωνία όπου καταλαβαίνουμε και τι λέει ο ένας και ο άλλος. Εν τω μεταξύ, σίγουρα ο πληθυντικός ευγενίας είναι ένα εργαλείο επικοινωνίας και σε καμία περίπτωση δεν είναι ένα εργαλείο συνεννόησης. Συμφωνούμε σίγουρα πάντως ότι καλά κάνουμε που μιλάμε στο ελληνικό μεταξύ. Ναι. Είμαστε όλοι, έχουμε αρκετά καλή αντίληψη ώστε να καταλάβουμε ότι αυτή τη στιγμή το κατάλληλο εργαλείο είναι ο ελληνικός. Εγώ θέλω να ρωτήσω και τη δική σας άποψη πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα, γιατί είπατε προηγουμένως. Πολύ ωραία, επειδή θέσατε δύο ζητήματα. Όχι το πληθυντικό ευγενίας, για το άγαλμα και για το κατακόρυφο, γιατί είπατε ότι συζητάτε τέτοια θέματα στο κανάλι σας. Ναι. Λοιπόν, σύμφωνα με εμάς, εμείς είμαστε συνεπειοκράτες και ωφελημιστές, πιο συγκεκριμένα. Ωφελημιστές. Ωφελημιστές. Προς το όφελός σας, δηλαδή. Όχι το δικό μας. Το όλων. Όλων. Και των ετώμων. Όλων των ethical agents. Όχι, δεν είναι μόνο των ανθρώπων, είναι πολύ δύσκολη η μετάφραση. Δεν υπάρχει ελληνικός όρος. Είναι ethical agents. Ναι, άμα πεις πρακτόρων τώρα είναι λίγο περίεργο. Η πιο κοντινή μετάφραση είναι ο δρόνο. Ο δρόν. Αυτός που δρά. Ναι. Αυτός που δρά. Αλλά αυτό τι περιλαμβάνει, ας πούμε, την ανθρώπινη. Ωραία, και αυτό είναι μια περίπλοκη συζήτηση. Για να μην το πάμε πάρα πολύ τεχνικά, θεωρούμε ότι οτιδήποτε μπορεί να υποφέρει είναι ethical agent. Είναι δηλαδή αντικείμενο ηθικής. Υποκείμενα όμως ηθικής είναι μόνο οι άνθρωποι. Δηλαδή αυτοί που ασκούν ηθική είναι οι άνθρωποι, τα έλογα όντα. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Και επειδή τα ζώα δεν είναι έλογα όντα, μπορούν να είναι αντικείμενα. Ναι. Γιατί υπάρχουν και μπονόμπο που χρησιμοποιούν 3.000 λέξεις στην νοηματική, όπως ο Κάμι. Ναι, εκεί το συζητάμε. Αν ο μπονόμπο μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει ηθική. Ναι. Όσον αφορά το άγαλμα. Το άγαλμα θα ήταν ανήθικο αν προκαλούσαμε σε μια ομάδα ανθρώπων κάποια ζημιά. Αφού αυτηθίστηκαν, άρα τους προκαλέσανε ζημιά. Όχι. Όχι, διότι. Με ενοχλείς, ας πούμε, εσύ τώρα που φοράς μπλε μπλούζα. Εμένα με ενοχλεί. Πολύ ωραία. Εκεί πέρα τίθεται το ζήτημα της ελευθερίας. Αν εγώ έχω δικαίωμα να φορέσω αυτή την μπλούζα και κατά πόσο αυτό θα πλήξει εμένα, το δικαίωμα να μην μπορώ να φορέσω αυτή την μπλούζα, ή θα πλήξει εσένα που με βλέπεις να φοράω. Και μάλιστα τίγεται και το ζήτημα της ελευθεριότητας. Γιατί κάπου πρέπει να σταματήσει και πρέπει να υπάρχουν και όρια στην ελευθερία μας και δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε λέγοντας στους συνανθρώπους μας πώς να συμπεριφερθούν, πώς να αντιθούν και ότι αυτό που κάνουν μας βλάπτει γιατί εμείς ενοχληθήκαμε από την προσωπική τους επιλογή. Και το άλλο, εσύ, το βίντεο. Γιατί κάνεις αυτό? Εμφανίζονται μπροστά μου χωρίς να τα θέλω τα βιντεάκια σας, άρα εσείς θα πρέπει να κάνετε αυτό που σας λέω. Αυτό είναι το θέμα της ελευθερίας. Της ελευθεριότητας. Συνδέεται με την ηθική, το οποίο είναι ηθικό δηλαδή να κάνει κάποιος τι έχει την ελευθερία επίσης να κάνει κάποιος, γιατί η ελευθερία έχει να κάνει και με τους νόμους κυρίως που θεσπίζουμε, είναι πολιτική πλέον, δεν είναι θέμα ηθικής. Άρα αλλάζει ανάλογα με το μέρος όπου βρίσκεσαι. Ωραία, τώρα, συμφωνώ, ήθελα να το θίξω αυτό όταν το ανέλυες. Είπες ότι η ηθική είναι υποκειμενική και η απάντηση είναι και όχι. Δηλαδή, και ότι κάτι μπορεί να ήταν ηθικό παλιά και να μην είναι σήμερα. Εδώ η απάντηση είναι σίγουρα όχι. Τι θέλω να πω. Σύμφωνα με τη δική σας άποψη. Ναι. Δεν είναι θέμα απόψε, είναι το πώς δουλεύει η ηθική αυτό. Δηλαδή, το υποκειμενικό κομμάτι είναι το ποια είναι η βάση της ηθικής. Για ποια ηθική μιλάμε. Αν μιλάμε για μια καντιανή ηθική που οι πράξεις έχουν από μόνες τους αξία, αν μιλάμε για μια θεϊστική ηθική που το τι είναι ηθικό το παραδίδει ο Θεός, το υπαγορεύει ο Θεός. Και ποιος Θεός?
Ναι, ο Θεός, ο εκάστοτε. Ναι. Γιατί μπορεί να είναι διαφορετικό. Κάθε θεϊστική ηθική έχει να κάνει με τον τόπο, ναι. Ή αν έχει να κάνει, ο ωφελημισμός για παράδειγμα είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Η συνεπειοκρατία, η συνέπεια των πράξεών μας ουσιαστικά, στα υπόλοιπα ηθικά όντα. Η συνεπειοκρατία είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Τώρα, αν πούμε με βάση την ωφελημιστική ηθική, αυτό είναι το υποκειμενικό. Ποια ηθική θα διαλέξεις. Βέβαια και για το ποια ηθική ισχύει, έχουν γίνει πάρα πολλές συζητήσεις μεταξύ των φιλοσόφων. Και ποια ηθική ισχύει σήμερα, γιατί συνεπώς θα δούμε, εφόσον έχουν εξελιχθεί και έχουν δημιουργηθεί νέες μορφές ηθικής, στο μέλλον θα έχουμε και άλλες μορφές ηθικής. Συνεπώς οι σημερινές ιδέες σας θα θεωρούνται αρχαίες μία μέρα. Εννοείται. Και ξεπερασμένες. Εντάξει, αυτές οι ιδέες ακόμα δεν έχουν ξεπεραστεί και υπάρχουν από την αρχή της φιλοσοφίας. Ναι. Μακάρι να ξεπεραστούν, γιατί αυτό σημαίνει ότι θα πάμε σε κάτι καλύτερο. Ναι. Είναι πρόοδος αυτό. Λοιπόν, κάνουμε μια συζήτηση για ηθική, την οποία εντάξει δεν θα. Μπήκαμε σε κάποια τεχνικά ζητήματα τα οποία δεν είναι ανάγκη να τα βάλουμε στο podcast. Τα οποία θα συζητήσουμε μετά την κάμερα για κανένα 15ωρο και δεν θα λυθεί τίποτα. Θα μπορούσαμε να τα λύσουμε, αλλά μας προλαβαίνει ο ήλιος και δεν θα φαινόμαστε. Είναι πανέμορφος. Πάει, τελείωσε. Αυτό ήταν. Παιδιά, εγώ θα ήθελα να κλείσουμε με την εξής ερώτηση. Ναι. Το ίντερνετ έχει δημιουργήσει το εξής. Πρώτη φορά εμείς σας γνωρίζουμε από κοντά, αλλά σας βλέπουμε μέσω των βίντεο σας χρόνια τώρα, έτσι. Και πολλές φορές έχουμε σχολιάσει και εμείς. Πώς βλέπετε αυτό το φαινόμενο που δεν σας έχει, μπορεί να μην σας έχει γνωρίσει κανείς? Ναι. Αυτό. Ό,τι θέλετε. Ωραία, πάμε ξανά από εδώ. Λοιπόν, αυτό το φαινόμενο που μπορεί κάποιος να μην σας ξέρει από κοντά και να δει ένα βίντεο σας και ξαφνικά να σας πει κάτι ακραίο. Είτε καλό ή κακό. Το καλό εντάξει δεν έγινε και τίποτα, έτσι. Καλό είναι, αλλά να αρχίσει να σας βρίζει, να σας λέει ανήθικο. Ναι. Πώς το βλέπετε αυτό το φαινόμενο? Μας έχει τύχει, ας πούμε, με το που μπαίνουμε στην Ελλάδα, πέρυσι μιλάμε τώρα, πρώτη μέρα στην Ελλάδα, επισκεπτόμαστε στο σπίτι μιας κυρίας και λέει «Αχ, τους ξέρω και θυμάσαι και είναι το σπίτι που είχατε με τους πράσινους τοίχους» και τα ήξερε όλα. Πράγματα που εμείς δεν θυμόμασταν. Αλλά μέχρι στιγμής δεν μας έχει τύχει να μας βρίσουν στον δρόμο. Δεν μας λέει αυτοπροσώπος ο Νίκος. Μιλάμε για το ίντερνετ. Το οποίο τώρα είναι το ακριβώς αντίθετο. Ναι, γιατί από κοντά είναι δύσκολο. Από κοντά είναι τελείως διαφορετικό. Οι άνθρωποι είναι καλοί από κοντά. Και μάλλον κρύβονται. Αναγκάζονται. Δεν είναι ένα πρόβλημα ότι γίνεσαι κάτι σαν διάβολος όταν ρε παιδί μου έχεις απόσταση και είναι εύκολο να πεις το. Κοίταξε, να πούμε ότι αρχικά οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν αυτά τα σχόλια κατά την άποψή μας είναι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν προσωπικά και προσπαθούν να εξωτερικεύσουν τον πόνο τους σε μια προσπάθεια, αν θέλεις, διάδρασης με έναν άλλο άνθρωπο, τον οποίο προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν σαν σάκο του box ενδεχομένως. Για να ξεδώσουν. Για να βγάλουν από μέσα τους τον πόνο τους. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να φανταστούμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι στο πάρτι γενεθλίων του παιδιού του, γιορτάζει, είναι με τους φίλους του, είναι χαρά, είναι όλα τέλεια και ξαφνικά λέει μισό λεπτάκι, είσαι απέσιος. Γράφει τα σχόλια και μετά επιστρέφει σε μια χαρούμενη και ολοκληρωμένη ζωή για να καμαρώσει τα παιδιά του που αποφοιτούν από το πανεπιστήμιο. Λοιπόν, στην πραγματικότητα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν απομονωθεί κοινωνικά μέσω της κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο είναι ένα τραγικό παράδοξο. Γιατί η κοινωνική δικτύωση υποτίθεται ότι θα έφερνε ανθρώπους πιο κοντά, ενώ στην πραγματικότητα τους έχει απομακρύνει. Δυστυχώς, ο τρόπος λειτουργίας των social media έχει από πίσω του χαλιναγωγήσει το υποσυνείδητο των ανθρώπων ώστε να τους μετατρέψει σε καταναλωτές. Θέλει να τους ταΐσει διαφημίσεις και να έχει παθητικούς ανθρώπους οι οποίοι κάθονται εκεί και παρακολουθούν χωρίς να μπορούν να κρίνουν και απομονώνονται γιατί δεν περνάνε τον χρόνο τους με μια ουσιαστική καθημερινή διάδραση. Αυτό τι σημαίνει? Κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους συσσωρεύουν και μπορεί να είναι και άλλοι λόγοι που έχουν συσσωρεύσει πόνο. Μπορεί να έχουν χάσει αγαπημένους ανθρώπους, μπορεί να έχουν χάσει, να μην έχουν πετύχει στόχους στη ζωή τους, να πονάνε. Ή να περνάς μια κακή μέρα, ρε. Πολύ ωραία να περνάς μια κακή μέρα. Τι σου φταίει ο άλλος? Δηλαδή πρέπει εγώ να βγάλω τα νεύρα μου σε σένα και να σου πω δεν μου αρέσει το που φοράς και by the way βρωμάς κιόλας. Ναι, αλλά να πούμε εδώ ότι στην πραγματικότητα αυτό που και εμείς έχουμε ευθύνη να κάνουμε, θεωρώ από μεριάς μας, γιατί την ευθύνη την έχει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τον έλεγχο του εαυτού του και της ζωής του και όχι ένας άνθρωπος ο οποίος αποτελεί ασθενή.
Δεν πάμε να κατηγορήσουμε ένα παιδί που ήταν άτακτο, αλλά λέμε στους γονείς να συνετίσουν το παιδί και να εξηγήσουν ότι αυτό που έκανε το παιδί ήταν λάθος. Εγώ από μεριάς μου θεωρώ ότι πολύ συχνά αυτοί οι άνθρωποι αυτό που έχουν γνωρίσει είναι η σύγκρουση. Δηλαδή θέλουν να τους βρίσεις, θέλουν να τους αποκλείσεις και θέλουν να τους μπλοκάρεις. Θέλουν αυτή την διάδραση να την έχουν με τον τρόπο που έχουν μάθει. Και αυτό που ενδεχομένως να είναι παράδοξο και να σπάσει αυτό τον τραγικό κύκλο της επανάληψης, γιατί δεν βρίζουν μόνο εμάς αυτοί οι άνθρωποι, μπαίνουν στο διαδίκτυο και τους βρίζουν όλους. Στην πραγματικότητα όμως ρουφάνε το ίδιο τους το δηλητήριο, γιατί όταν μιλάμε όμορφα αισθανόμαστε όμορφα, όταν μιλάμε άσχημα αισθανόμαστε άσχημα λόγω της εμπάθειας, ετυμολογικής εμπάθειας, ενσυναίσθηση θα το χαρακτηρίζαμε σήμερα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ακούσει μια καλή κουβέντα στην ημέρα τους. Φαντάζεσαι να έρθει ένας άνθρωπος να σου μιλήσει άσχημα και να του πεις σου ευχόμαστε να έχεις μια υπέροχη μέρα. Έτσι θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και χρήσιμο να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους ανθρώπους με αγάπη. Ναι, απλά θα παίρνουν και σαν ηρωνία μερικοί. Ποιος απαντάει στα σχόλια, Σίνη? Γιατί αυτό κάνετε, να το πούμε, ότι όταν παίρνετε τέτοια σχόλια, λέτε σε ευχαριστούμε, να περνάς ωραία. Και όπως το λες, μερικοί το παίρνουν ηρωνικά. Κάποιοι δεν το παίρνουν όμως και νομίζω ότι εκεί κερδίζετε κάτι. Έχει τύχει, άνθρωποι μας έχουν γράψει απέσια πράγματα και τους έχουμε πει εντάξει, σου ευχόμαστε μια όρθια μέρα και καταλαβαίνουμε ότι δεν είσαι κακός άνθρωπος και τέτοιο. Να μας στέλνουν μετά προσωπικό μήνυμα και να μας λένε παιδιά, συγγνώμη, έκανα λάθος. Δράμα. Και πραγματικά. Εντάξει, είναι το εύκολο. Όταν έχουμε ένα βίντεο που δεν τον ξέρουμε τον άλλον και βλέπουμε κάτι, κατευθείαν φτιάχνουμε μια εικόνα του στο μυαλό μας, ολοκληρωμένη στο δικό μας μυαλό, που δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είναι ο άλλος. Και άμα δεν μας αρέσει, αρχίζουμε και βρίσκουμε φίλτρα. Σας έχει χαλάσει η μέρα, η διάθεση, ρε παιδί μου? Έχει πάρα πολλές φορές. Πλέον νομίζω ότι έχουν πάθει ανοσία όμως. Γίνεσαι σκληρόπεσος, είναι σαν αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, που εγώ έκανα Muay Thai για χρόνια και κάναμε προπόνηση σε ξύλινο πάτωμα και τα πόδια ήταν γεμάτα κάλους. Στην αρχή πονούσαν, μετά σταμάτησαν να πονάνε. Γίνεσαι σκληρόπεσος και με τα χτυπήματα που δέχεσαι διαρκώς γίνεσαι πιο δυνατός. Να πούμε ότι σε κάποια φάση πολλοί άνθρωποι γράφανε τοξικά και αρνητικά σχόλια και λέμε με την Νίκη, ρε εσύ Νίκη, μήπως τελικά να προσπαθήσουμε να κάνουμε και 5 πράγματα παραπάνω και να μην περιοριστούμε μόνο στην ελληνική σελίδα, γιατί αυτό που εισπράττουμε κάποιες φορές και οικονομικά, να το πούμε κιόλας αυτό, γιατί με την ελληνική η γλώσσα είναι πολύ δύσκολο να βιοποριστείς διαδικτυακά. Αλλά κάποιοι από τους ανθρώπους οι οποίοι μας επιτίθενταν διαρκώς καθημερινά μας όθησαν στο να αποφασίσουμε να ανοίξουμε σελίδες στα αγγλικά, στα πορτογαλικά, στα ισπανικά και στα γαλλικά, για να μπορέσουμε να επεκταθούμε. Έχετε δει διαφορές στο πόσο τοξική είναι? Δεν μπορούμε ακόμα να κρίνουμε. Δουν τα νούμερα. Μόλις αρχίζεις να έχεις τους haters, τότε καταλαβαίνεις ότι κάτι γίνεται. Ακριβώς. Άμα δεν έχεις haters, δεν κάνεις τίποτα. Όταν έχεις haters, καταλαβαίνεις ότι είσαι και λίγο πιο διάσημος. Έτσι, να το πάρετε ως θετικό. Αν αρχίσουν οι άνθρωποι να γράφουν αρνητικά σχόλια σε αυτό το βίντεο, σημαίνει ότι έχουν δει πολύ. Το βίντεο 1. Έτσι, πάμε καλά. Την πρώτη φορά που το πάθαμε, εγώ ξυπνάω και βλέπω 200 αρνητικά σχόλια και λέω Κωνσταντίνε, μας βρίζουν! Όχι, δεν το εννοούσαμε έτσι. Φαντάζομαι να έχετε κάνει και κάτι. Όχι, παρεξήγηση. Ήταν παρεξήγηση. Αλλά εντάξει, το συνηθίζεις. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να φερόμαστε σε όλους τους ανθρώπους με ευγένεια. Δεν ξέρουμε τι έχει περάσει ο άλλος, δεν ξέρουμε πού έχει μεγαλώσει, πώς ήταν η μέρα του. Όλη μια καλή κουβέντα χρειαζόμαστε και τότε στην τελική δωρεάν είναι. Όπως και το subscribe, έτσι. Να μην ξεχνάμε ότι η ευγένεια και η καλοσύνη είναι το εργαλείο το οποίο θα μας επιτρέψει να εξελιχθούμε ως ανθρωπότητα, και όσο περισσότερο αντιληφθούμε ότι ο συνάνθρωπός μας είναι απλώς ο άλλος, στην πραγματικότητα εμείς είμαστε ο άλλος, έτσι λειτουργούμε ανακλαστικά. Όταν μιλάμε όμορφα σε έναν άλλο άνθρωπο, σημαίνει ότι αντίστοιχα η ανθρωπότητα οδεύει προς κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει εμάς να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Η ιδέα σοκρατική είναι στον αξία, έχει πει ο Σοκράτης. Άμα το καλοσκεφτούμε, στην πραγματικότητα είμαστε όλοι ένα. Και άμα λειτουργήσουμε σαν ένα, θα δούμε τη μαγεία του πλανήτη μας, του κόσμου μας. Υπάρχει καλύτερος τρόπος να κλείσουμε? Δεν υπάρχει. Το δούμε αυτό το μήνυμα. Παιδιά, τι να πω, η ώρα πέρα κύλησε σαν νεράκι, είδατε, ξεκινήσαμε με τον ήλιο ψηλά και τώρα έχει πέσει. Όπως και η ζωή. Είστε πολύ πιο φιλοσοφημένοι από ό,τι περιμένουμε. Έχουν φέρει καθηγητές πανεπιστημίου που δεν μας έχουν πει τόσο βαθιά πράγματα. Τα ταξίδια και όλες τις εμπειρίες που ζούμε μας κάνουν συνέχεια να αναθεωρούμε τις ιδέες μας
για να λέμε τι κάναμε λάθος στο παρελθόν, τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα στο μέλλον και να τα μοιραζόμαστε και με τους ανθρώπους γύρω μας. Η μη στασιμότητα κυριολεκτικά συχνά επιβάλλει και την μη στασιμότητα νοητικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις υπέροχες ερωτήσεις σας και ανυπομονούμε για την επόμενη συζήτηση. Και όπως λέμε στο κανάλι, Μέχρι την επόμενη φορά, να σκέφτεστε ελεύθερα. μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο, Τέλεια. ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, χαρήκαμε.